Από το χτες μέχρι το σήμερα αλλάξανε πολλά, έκαναν ανθρώπους να φτωχεύουν, να παίρνουν ναρκωτικά. Το χτες η γενιά που δεν είχαμε κινητά και στις πλατείες μαζευόμαστε, παίζαμε σαν παιδιά. Σήμερα τα νετ καθεγεννήσαν από πρόβατα και αρνιά που τους λέει όπως Κώστο που να πάνε. Γι' αυτό γράφω τώρα εγώ, προσπαθώ να σου ανοίξω τα μάτια, μα δεν μπορώ, τα έχεις κλείσει σωστά. Ακούγοντας τον κάθε πλάκα φλόρο παπλατά, συνεχίζοντας. Θέλω να πω κι άλλα πολλά, από το χτες μέχρι το σήμερα πεθάναν και παιδιά που τα ήξερα καλά και κάτι πιτσιρικάδες αρρωστήσανε βαριά. Το πρωί μαζί κι όλα εντάξει μια χαρά και το βράδυ σε ένα μάτσο που θέλανε να πετάξει. Τα χάπια σε τρελαίνουν αδελφοί, γι' αυτό σταμάτα να τα παίρνεις όσο γίνεται ρε. Του λέω μα δεν μ' ακούει, ενέσει τα χαρτάκια δεν με κλείσει τα μάτια και βυζνεί και την καρδιά. Από το χτες μέχρι το σήμερα, ποιος ζει και ποιος πεθαίνει, έχω κάνει ράπ απλά. Θα χτύπω στην καρδιά του κάθε αδελφού που με ακούει αναμφισβήτητα και από εκεί πέτω ψηλά. Ραπάρω πιο δυνατά, το χώπε στην καρδιά, της χωρίς αντιφωτιά. Θυμάμαι που από μικρός δεν φοβόμουν κανέναν, δεν πήγαινα πίσω. Όσο κοντά μου πηγαίνανε μόνο όπλο. Στην τσέπη μου μία πένα, είμαι τόσος βλάκα. Μα μην κρίνεις από αυτό, κρίνε πλάκα από αυτά που έχω κάνει και έχεις δει τερά τα γράφη και τα hits που βγαίνουν από πάνω μου, στη σφαίρα που τρυπώνει, στη σάρκα σου και στο αίμα σου. Ενώ τώρα βλέπω κάτι κοριτσάκια με την πρώτη δυσκολία ρε το βάζουν στα πόδια και πηδιούνται για τα φράγκα. Τι είναι αυτά τα πράγματα, δεν τα καταλαβαίνω. Εγώ απλά θα ζούσα μου όσο πιο λίγα μπορούσα για τη ζωή μου έδωσε αέρα να ανασένω. Και στη γειτονιά που μεγάλωσα και ακόμα μεγαλώνω, βλέπω κάτι φλόρους rappers που το παίζουν MCs και στον δρόμο να τους δεις, σίγουρα θα τους τυπείς. Δεν θα κρατηθείς, θα τους βλέπεις να ραπάρουνε κορίτσια της σκηνής. Αγαπώ το rap ρε, είναι όλη η ζωή μου, ό,τι έχω και δεν έχω ρε, είναι η μόρφωσή μου. Το χτες μου έμαθα ότι έχω να προσέχω και σχένω όταν βλέπω φλωράκια να λένε yo. Στην τώρα εποχή, το rap είναι παιχνίδι ρε στα χέρια των παιδιών. Κάποιοι το προσέχουνε γιατί είναι ό,τι έχουν ενώ άλλα το αφήσανε να πάει να γαμηθεί. Σε μια τάδε εποχή στα live κάνει τεχνών και χάνε το μαγαζί, ενώ τώρα τους φαίνεται αρκετό να κουνάνε το κεφάλι με ένα low bap ρυθμό.